Είναι ένα μαχαίρι καλό εργαλείο για αυτοάμυνα? Η απάντηση είναι πως όχι. Υπάρχουν τρεις λόγοι. Πρώτον, είναι παράνομο. Αν σε πιάσει η αστυνομία, είναι οπλοκατοχή. Εκτός αν μπορείς να το δικαιολογήσεις σαν εργαλείο, π.χ. αγρότης στην Κρήτη και το έχεις για να κεντρίζεις. Εκτός αν μπορείς να το δικαιολογήσεις, είναι παράνομο. Και δεν μπορείς να το δικαιολογήσεις σαν αυτοάμυνα. 2. Αν μαχαιρώσεις κάποιον, αν Θεέ μου φίλα, μαχαιρώσεις κάποιον, τι πιστεύεις ότι γίνεται? Σου λένε, πας στο δικαστήριο και σου λένε, α, ήσουν σε αυτοάμυνα? Προφανώς και όχι. Γενικά οι νόμοι στην Ελλάδα περί αυτοάμυνας είναι πολύ γκρι και θα βρεις σίγουρα 100% τον πελά σου. Μπορεί ακόμα και να σκοτώσει κάποιον. Επίσης, ένας τρίτος λόγος είναι ότι μπορεί κάποιος να πάρει αυτό το εργαλείο από σένα για να το χρησιμοποιήσει εναντίον σου. Ο οποίος σε βάζει σε ακόμη περισσότερο κίνδυνο. Ότι έχεις ένα μαχαίρι δεν πάει να πει ότι ξέρεις πώς να το χρησιμοποιήσεις, πώς να το κρατήσεις κτλ. Όπως είπαμε, είναι καλό να μην έχεις καν μαχαίρι πάνω σου. Υπάρχουν καλύτερα εργαλεία αν θες να χρησιμοποιήσεις. Και το καλύτερο όλων είναι αυτό εδώ πέρα. Αν φοβάσαι για την ασφάλειά σου, κάτσε δες βίντεο στο ίντερνετ σχετικά με πεσήματα και μελέτα και δες τι έγινε, υπό ποιες συνθήκες κτλ. Και μην μπαίνεις σε τέτοιες συνθήκες. Μην πας σε δρόμους το βράδυ κτλ. Αν βρήκες